Rubbing on my chain, blowing cloudmatic. Smoke something with a G and bend that ass backwards. Lay back, relax and talk mathematics. Later on we test a little sex practice. Hello, so σήμερα και λεπτάκια ξανά. Hello, so σήμερα κάνω βίντεο. Hello, so σήμερα κάνω βίντεο Dead Trigger 2. Σήμερα συνεχίζουμε να παίξουμε το παιχνιδάκι μας το Dead Trigger 2. Νομίζω να με σκοτώσετε και να μου ρίξετε παπούτσα πάνω μου. Αυτό ήταν λίγο αστείο. Αλλά έκανα βίντεο που πέρασα μια μίσια που ήταν mini boss και έτσι πράγματα. Και δεν θα τη βγάλω γιατί κατά λάθος την έσβησα. Και ακόμα δεν ακούεται η φωνή εκεί μέσα. Γι' αυτό κάποιες μίτσες τις αφήσαμε πίσω, αλλά σήμερα να τις συνεχίσουμε. Έτσι, οκ. Sorry που δεν έφτιανε Dead Trigger τόσες μέρες. Και sorry που δεν έφτιαναν καθόλου βίντεο. Ναι. Αχ, αυτό 1000 φορές λέει. Так, σήμερα τι να κάνουμε. Σήμερα να δοκιμάσουμε να συνεχίσουμε να κάνουμε αυτό το πράγμα μας που αρχίσαμε, αυτό το που είναι πίσω εκεί. Επίσης μην ξεχάσετε να αγοράσουμε κάτι μπάλα, σκατάλα ή κάτι έτσι πράγματα. So yes, σήμερα να το συνεχίσουμε γιατί νομίζω αυτό είναι για να σε κάνουμε. Οκ, να δούμε τι μισής έχουμε. Τα έχουμε λεφτά πρώτα απ' όλα, 5.000. Όχι, συγγνώμη, 5.000 αλλά 500. Να συνεχίσουμε την τούτη μας. Если мы в одну из этих машин, δηλαδή αν εμείς να φτιάξουμε ένα από αυτά τα αυτοκίνητα, мы могли бы доехать до ближайшего водоема и пополнить запас воды. Δηλαδή και μπορέσαμε να πάμε κοντά σε μια λίμνη και να βάλουμε νερό, κάπως έτσι. Ты мне нужен просто для прикрытия. Δηλαδή εγώ σε θέλω για να με βοηθήσεις. Οκ, πάμε. Ιστορία. Συνεχίζουμε την ιστορία μας. Γράψτε στα comments ποιο σας αρέσει. Μόνο έτσι μικρές μίσιες που μπορούμε, ας πούμε, πρέπει να κάνουμε, να πιάσουμε γκάζι, να βάλουμε εκεί, εδώ. Ή σας αρέσει να περνώ την ιστορία και άλλα πράγματα. Γράψτε please. Επίσης είπα και στο BioInc αυτό το πράγμα πώς να λαλώ. Hello. Σαν το κορίτσι, σαν το αγόρι. Γράψτε μου. Και εμείς πυροβολούμε τα zombie. Fuck it, bitch. Άντε ρε μάλλον. Οκ, οbrigado. Μπούια. Μες στο πόδι. Και Έλα. Ρε, κολπάκι. Κοιτάξτε, ως που πάει. Μπορούμε να το γυρίζουμε ως που πάει. Μόνο έτσι πατάς. Δεν έπρεπε να γυρίσω. Yes! Κάνω μαφίες. Shit! Man! Εντάξει, σου βοηθώ, σκάσε. I need help. Σκατώ. Εξίασα πώς το λένε το μαλάκα. Ακόμα επίσης θέλετε να παίξω το Plants vs Zombie ή όχι? My god, μες στην κεφαλιά. Θέλετε να παίξω το Plants vs Zombie ή όχι? Γράψτε μου στα comments. Αυτό στο τέλος ήταν λίγο καλύτερο. Please
χωρίς να περιμένω. Θέλω να συνεχίσω γιατί το Death Trigger τελευταίες μέρες κάνει μαλακίες σε μένα. Άντε ρε Death Trigger, σου αγαπούμε όλοι. Γράψτε στα comments αν αγαπάτε το Death Trigger. Так, у нас есть машина, но, видимо, от водоема требуется не только вода. Δηλαδή, έτσι έχουμε ένα αυτοκίνητο, αλλά νομίζω στη λίμνη θέλουμε όχι μόνο νερό, λαλούν ότι άλλοι οι γείτονες φοβούνται για τον αρχαιό τους, κάπως έτσι. What the fuck. Όποιος έφυγε στη λίμνη, όχι και τόσο πολύ καιρό. Οκ. Μήκος κατοίκο. Let's go shopping. Σκατόπινγκ. Δεν έχω ούτε ένα σέντ πας στην κάρτα μου της σκατόπινγκ. Σήμερα είπα να δοκιμάσουμε να πιάσουμε αυτό το πράγμα που στείλει. 12.000. Μπορούμε να το κάνουμε. Μπορούμε να το κάνουμε. Κοιτάξτε, μπορούμε να το κάνουμε. Γιατί εγώ έχω 15.000 και αυτό μου ζητά 12. Οκ, ελάτε να κάνουμε. Και πώς τη θέλει? 3 ώρες. Σοβαρά μιλάς? 3 ώρες θέλει, οκ. Так, ώσπου να κάνουμε εμείς να πάμε να κάνουμε μια μίσια. Fuck you. Όχι, άλλες μισίες. What the fuck. Ποιος είναι αυτός? Οκ, δεν ξέρω τι είναι αυτό, αλλά μπορώ να κάνω μίσεις. Μπορούμε να ξανακάνουμε τις μίσιες που περάσαμε, αλλά δεν ξέρω, νομίζω δεν θα είναι ωραία για να το ξαναδείτε. Κανονικά καλώθηκε και 7 λεπτά. Συγγνώμη που ήταν έτσι, αλλά εκείνο που θέλαμε κάναμε. Έβαλα για να κάνει το τούτο. Νομίζω στο επόμενο επεισόδιο, στο επόμενο νούμερο να έχουμε τρίτο level αυτό το πράγμα και να αρχίσουμε να κάνουμε, εντάξει. Ευχαριστώ που είδατε αυτό το βίντεο. Μαζί σας ήταν ο Σεργέης Μίκοφ. Μην ξεχάσετε να βάλετε like, subscribe please, γιατί με βοηθά να συνεχίσω το Death Trigger. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Bye. Order calamari, says she want the fettuccine. 5-star bitches, my bitches don't eat at Denny's. Run the city, you run a lap tryna get with me. I'm all in her red skin like I played for Washington. I'm 5'8", but 6'10".